Εδώ πυροσβεστικά του χαμός. Δεν ξέρω, ο Αλέξης του έστειλε μήνυμα, δεν απάντησε, εδώ και στην Μυρτό είμαι εγώ. Όχι, της είπα να φύγει με το αυτοκίνητο. Ναι. Πού να ξέρω ρε αδερφέ, τι ερωτήσεις είναι αυτές τώρα, πού πήγε λέει. Μόνο το άτομό μου είναι, δεν είναι, μόνη της είναι. Το είπε ακούγει τα σκυλιά και τα γατιά. Τα σκυλιά και τα γατιά. Έριξα εγώ ρε, το άτομό μου ρε αδερφέ, γεια, έλα, γεια. Εσύ που είσαι? Πού είσαι εσύ? Έλα, σε εδώ πάνω. Γεια. Ρε παιδιά, εδώ είναι ο πυροσβεστικό γαμό το κέρατό μου. Δεν πέρασε ένα μονό, τώρα το στραβώ εδώ πέρα. Έχουμε φτιάξει